Είναι καθηγητής διεθνών σχέσεων στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Είναι αναπληρωτής διευθυντής του Ινστιτούτου Διεθνών Σχέσεων και επιστημονικός συνεργάτης του Ιδρύματος Κωνσταντίνος Καραμαλής και είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία. Κυρίες και κύριοι, είναι ο κύριος Δημήτρης Κερίδης. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε στο grtimes.gr και στη Θεσσαλονίκη, στη Θεσσαλονίκη σας. Έτσι, ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ κοντά σας. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Έχουμε πολλά να πούμε. Πολλά. Πάντα είχατε το θάρρος του να εκφράζετε την επιστημονική σας κατά βάση άποψη μετά από έρευνα που έχετε κάνει. Παρ' όλα αυτά, τώρα, σε συνδυασμό με την υποψηφιότητά σας για την Ευρωβουλή, έχετε βρεθεί στο στόχαστρο. Έτσι. Με πρώτο την αμφισβήτηση, σε εισαγωγικά αμφισβήτηση, της γενοκτονίας των ποντίων. Έχουν παρερμηνευτεί τα λόγια σας, κάνατε λόγο για μοντάζ, ωστόσο ποια είναι η... Έχουν διαστρεβλωθεί, όχι απλώς παρερμηνευτεί. Επιχειρείται να δημιουργηθεί η ακριβώς αντίθετη εντύπωση από αυτά που πιστεύω και έχω υποστηρίξει δημόσια. Οι θέσεις μου πάντοτε ήταν ξεκάθαρες και δημοσιοποιημένες. Χιλιάδες ώρες θα σας έλεγα βίντεο στην τηλεόραση, αλλά και σε γραπτά, σε βιβλία. Ουδέποτε υπήρξα αρνητής, το αντίθετο, ανέδειξα τη γενοκτονία των ποντίων και μάλιστα πολύ πρόσφατα σε μια ειδική εκπομπή αφιέρωμα στο Action 24, στο κανάλι που συνεργάζομαι στην Αθήνα, στις 8 Μαρτίου, όπου αναφέρθηκα στο Auschwitz των ποντίων και στα 100 χρόνια από τη γενοκτονία του 1919-2019. Σε αυτό που ανεφερόμουν στο επίμαχο βίντεο αφορούσε την πολιτική χρήση της ιστορίας. Εμείς οι πολιτικοί επιστήμονες όχι μόνο δικαιούμαστε, οφείλουμε να μιλάμε για τις διάφορες διαστάσεις του θέματος. Πολιτική χρήση της ιστορίας, την οποία τη βλέπουμε με έτσι εκοφαντικό τρόπο σήμερα να γίνεται, διότι οι χρεοκοπημένοι λαϊκιστές επιχειρούν σήμερα να ψαρέψουν στα θολά νερά της πατριδοκαπηλείας, προκειμένου να περιορίσουν την ίδια τους και να δημιουργήσουν πρόβλημα στην μεγάλη φιλελεύθερη ευρωπαϊκή παράδοση της Νέας Δημοκρατίας. Άρα δεν υπάρχει τίποτα για το οποίο, καμιά σκιά στο ζήτημα αυτό, είναι εντελώς ξεκάθαρο. Μια συγκεκριμένη μονταζιέρα πήρε, έκοψε, έραψε αποσπάσματα από μια τρίωρη ομιλία, την οποία εγώ ανάρτησα. Ανήρτησα στο διαδίκτυο, υπάρχει ανηρτημένη για όποιον θέλει να την δει και να πληρωθεί, ποτέ. Και είναι εκεί πέρα και παρακαλώ όποιον ενδιαφέρεται πραγματικά στην ουσία του πράγματος και όχι στις εντυπώσεις, να μπει να το δει. Οπότε η επιστημονική σας θέση και άποψη όσον αφορά στη γενοκτονία των ποντίων, ποια είναι? Είναι ότι είναι ένα αμφισβήτητο ιστορικό γεγονός, το οποίο όμως αναγνωρίστηκε με καθυστέρηση από το ελληνικό κράτος μόλις το 1994. Και άρα μπορεί κανείς να αναρωτηθεί γιατί η καθυστέρηση και γιατί στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Αυτό κάνω στη διάλεξή μου. Ποια ήταν η πολιτική συγκυρία, ποιες οι πολιτικές δυνάμεις, τα γιατί και τα πώς της πολιτικής πράξης αναγνώρισης. Διότι η Βουλή δεν είναι ιστορική ακαδημία, είναι πολιτικό όργανο και πολιτική απόφαση παίρνει. Νομίζω θα πρέπει να βγούμε από την εύκολη εκμετάλλευση του εθνικού φρονήματος των Ελλήνων. Προσφέρουμε πάρα πολύ κακή υπηρεσία να μην συζητήσουμε για τα μεγάλα και τα σημαντικά που έχουμε μπροστά μας στην Ευρώπη αλλά και στο εθνικό επίπεδο και να αφαιθούμε σε μια συζήτηση η οποία ευνοεί μόνο τους τα άκρα, τους εθνικολαϊκιστές, οι οποίοι ιτημένοι πολιτικά πια σήμερα μετά από 4 χρόνια, χωρίς ατζέντα, χωρίς ιδέες, χωρίς πρόσωπα, χωρίς πρόταση, έρχονται να μπερδέψουν, να θολώσουν τα νερά. Οι δικές μου θέσεις πάντοτε ξεκάθαρα και καλά είπατε ότι έχω το θάρρος της γνώμης και δημόσια έχω πάρει θέση για όλα αυτά τα ζητήματα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ναι, είναι αδιανόητο αυτό που γίνεται. Είναι μέσα στο παιχνίδι της πολιτικής. Καταλαβαίνω την αγωνία πολλών. Έχω προκαλέσει εχθρότητες, γιατί 4 χρόνια τώρα δίνω έναν αγώνα 5 ενάντια στον λαϊκισμό από τη συχνότητα του Action 24. Μου την είχαν αισθημένη. Πάμε παρακάτω. Για να το κλείσουμε αυτό το θέμα, επικοινωνήσατε με την πρόεδρο των ποντίων στη Θεσσαλονίκη, την κυρία Σαχινίδου? Επικοινώνησα και με την κυρία Σαχινίδου, επικοινώνησα με τον κύριο Τοπαλίδη, επικοινώνησαν και κάποιοι πόντοι μαζί μου, όπως για παράδειγμα ο κύριος Στέφανος Τανιμανίδης, ο οποίος μου εξήγησε την αθλειότητα της Ερτένα, η οποία έστειλε κάμερα στο σπίτι του Νυχτιάτικα την Κυριακή, προκειμένου να αποσπάσει δήλωση εναντίον μου. Όταν η δήλωση που έκανε ήταν υπέρ μου, διότι δήλωσε ότι συμφωνεί με τις απόψεις μου, αυτή πετσοκόφτηκε. Αυτά τα γράφει, τα καταγράφει ο ίδιος στο Facebook. Για να καταλάβετε τώρα εδώ
το σύστημα το οποίο παίζεται με την ΕΡΤ ως προέκταση του βαθέως κράτους του ΣΥΡΙΖΑ, τα διάφορα ΣΥΡΙΖΟΚΑΝΑΛΑ και ΣΥΡΙΖΟΜΗΔΙΑ στα αριστερά, τα οποία στη συνέχεια ως συγκοινωνούν δοχείο με την άκρα δεξιά, στη δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, επαναλαμβάνουν τις ίδιες κατηγορίες. Φτώχεια, έλλειψη επιχειρημάτων και ανηθικότητα, θα σας έλεγα. Λοιπόν, η Συμφωνία των Πρεσπών. Η Συμφωνία των Πρεσπών, ξεκάθαρα για μένα, εγώ από θέση φιλελεύθερη, και αυτό ενοχλεί τους Σιριζαίους και τον Αλέξη Τσίπρα, διότι θέλει να ταυτίσει κάθε αντιπολίτευση στην και κριτική στη συμφωνία με την ακροδεξιά. Εγώ λοιπόν, ως φιλελεύθερος μετριοπαθής άνθρωπος που πάντοτε πρέσβευα την ανάγκη συμφωνίας με το βόρειο γειτονά μας, να πάμε μπροστά για το καλό και της Ελλάδας και της Βαλκανικής ευρύτερα, έχει ένα τεράστιο πρόβλημα που την καθιστά εθνικά επικίνδυνη, θα σας έλεγα. Πρόκειται για μια μεγάλη υποχώρηση στο κέριο ζήτημα της αναγνώρισης για πρώτη φορά από την Ελλάδα αυτόνομου μακεδονικού έθνους. Αυτό είναι κάτι στο οποίο η ελληνική εξωτερική πολιτική, για εμάς τους γνώστες και για όσους διάβασαν τη συμφωνία, γιατί πολλοί υπερασπιστές της και στον ακαδημαϊκό χώρο δεν έκαναν τον κόπο να τη διαβάσουν και να δούνε κάποιες από τις εξωφρενικές προνοιές της. Για πρώτη φορά λοιπόν αυτή η συμφωνία έρχεται να αναγνωρίσει αυτό που επί 100 χρόνια η ελληνική εξωτερική πολιτική πάλευε εναντίον, δηλαδή το μακεδονικό έθνος, γλώσσα, ταυτότητα και ούτω καθεξής. Και αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα σε ένα πρώτο επίπεδο εθνική υποχώρηση, την οποία δεν έπρεπε να είχαμε κάνει. Έπρεπε να μείνουμε στη σύνθετη ονομασία του κράτους, να μπουν στο ΝΑΤΟ οι βόρειοι γειτονές μας και να μην μπλέξουμε με τα ταυτωτικά, τα οποία από ένα σημείο και μετά είναι και παρανοϊκά, διότι δεν μπορείς μέσα από μια διακρατική συμφωνία να ρυθμίσεις το τι γλώσσα μιλάνε αυτοί, και δεν είναι και δουλειά του Νίκου Κοζιά να κάνει το φιλόλογο και δεν έχει γίνει και πουθενά στον κόσμο κάτι αντίστοιχο. Το θέλανε οι Σκοπιανοί ακριβώς για να δεσμεύσουν την Ελλάδα, τον τελευταίο πυλώνα αντίστασης στον μακεδονισμό, σε αυτό το ιδεολόγημα. Πάντως ήταν απαραίτητη μια συμφωνία. Έπρεπε να λυθεί αυτό. Η απαραίτητη είναι η συμφωνία, βεβαίως. Καλή είναι. Απαραίτητη, θα σας έλεγα, κοιτάξτε, η πίεση ήταν στην πλευρά των Σκοπίων. Ο επισπέδων ήταν τα Σκόπια. Γι' αυτό και εμείς είχαμε ένα πλεονέκτημα το οποίο απεμπελίσαμε από αυτήν την. Θα μπορούσαν όμως να το αφήσουν απέξω, να ξέρουμε ότι αυτό ήταν ένα από τα βασικά ζητούμενά τους εδώ και χρόνια. Ναι. Όνομα, η αναγνώριση. Μας τα λέει ο Νίμιτς, ο οποίος σε δηλώσει στους δημόσιες πέρσι, είχε πει μην μπούμε σε αυτά τα ζητήματα γιατί η Ελλάδα ποτέ δεν πρόκειται να συμφωνήσει. Και πράγματι έτσι είναι. Η διαπραγμάτευση να περιοριστεί στο όνομα του κράτους και να βρούμε μια σύνθετη ονομασία με την οποία και οι δύο θα μπορούμε να πάμε μπροστά και να ομαλοποιήσουμε πλήρως τη σχέση μας. Η Ελλάδα βρισκόταν σε πλεονεκτική διπλωματική θέση. Η πίεση ήταν προς την πλευρά των Σκοπίων που θέλουν να μπουν στο ΝΑΤΟ. Χάσαμε αυτό το βέτο τώρα που είχαμε αποκτήσει από το Βουκουρέστι και μετά. Η επόμενη μάχη θα δοθεί στην Ευρωβουλή και στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Γι' αυτό και είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι εκεί θέλουν να μπουν τα Σκόπια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε μια ομάδα δυνατή, ισχυρή, αξιόπιστη. Όχι γιαλαντζή πατριωτών που σηκώνουν εύκολα τη σημαία. Το είδαμε αυτό με τους Ανέλ, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, αυτοί που είχαν φορέσει την φορεσιά του Μακεδονομάχου τα προηγούμενα χρόνια, πώς πήγαν και ψήφισαν. Πρώτον, δίνοντας ψήφο εμπιστοσύνη τον Ιούνιο και στη συνέχεια και την ίδια τη συμφωνία, διότι χωρίς αυτές τις ψήφους στον Ανέλ, οι 3, 4, 5 βουλευτές στον Ανέλ, δεν θα υπήρχε συμφωνία. Άρα θα πρέπει ο κόσμος να είναι υποψιασμένος, να ξέρει ποιοι του λένε τι. Και να μην παρασύρετε. Μου θίγεται το θέμα του κ. Καμένου. Σήμερα δέχτηκατε μια επίθεση. Γιατί όμως, τι όφελος έχει ο Πάνος Καμένος να επιτεθεί σε έναν υποψήφιο ευρωβουλευτή της Νέας Δημοκρατίας? Ναι. Όταν ήδη τα έχει σπάσει και ο ίδιος με το ΣΥΡΙΖΑ. Στοχοποιούμε. Λοιπόν, κοιτάξτε, όλος αυτός ο κόσμος δεξιά της Νέας Δημοκρατίας θα βρει, γιατί η Συμφωνία των Πρεσπών είχε διπλό στόχο. Ο ένας ήταν ο εξωτερικός, μιλήσαμε για την εθνική υποχώρηση. Ο άλλος ήταν να περιχαρακωθεί, να αναστατωθεί ή δυνατόν να διασπαστεί η κεντροδεξιά παράταξη της Νέας Δημοκρατίας, προκειμένου η ήττα του ΣΥΡΙΖΑ και των συμμάχων του στα άκρα δεξιά του πολιτικού φάσματος να είναι περισσότερο διαχειρίσιμη. Αυτό το σχέδιο σενάριο επανέρχεται σήμερα, γι' αυτό και βλέπετε το συγκοινωνούν δοχείο μεταξύ ΕΡΤ. Επαναλαμβάνω, δεν μιλάω μόνο για το ντοκουμέντο και την Αυγή, μιλάω για το κρατικό κανάλι που ανήκει σε όλους τους Έλληνες. Όλοι εμείς το πληρώνουμε και λειτουργεί ως προέκταση της Κουμουνδούρου αυτή τη στιγμή, σε συνεργασία με όλους αυτούς στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας. Λοιπόν, αυτοί οι οποίοι δεν έχουν τίποτα να πούνε για την Ευρώπη, σε αντίθεση με εμάς, που δεν έχουν ιδέες, που έχουν αυτό το προηγούμενο που έχουν και στη διακυβέρνησή τους, θα βρουν και θα πιαστούν και από τη γενοκτονία και από κάθε ευαισθησία του Έλληνα, ο οποίος ελπίζω αυτή τη φορά να μην είναι τόσο εύκολα
παρασυρώμενος. Διότι πραγματικά τα προβλήματα είναι τεράστια. Αυτές οι εκλογές θα κρίνουν όχι μόνο την επόμενη τετραετία, πενταετία, αλλά το ίδιο το μέλλον του ελληνισμού. Είμαστε σε μια πάρα πολύ κρίσιμη συγκυρία που, αν δεν αναταχθούμε, δεν θα έχουμε πια δυνάμεις μετά από λίγα χρόνια, το 25 ή το 30 να το κάνουμε, διότι φεύγουν οι νέοι μας, γυράσκουμε πάρα πολύ, δεν γίνονται οι επενδύσεις, πέφτει η παραγωγικότητα και άρα υπάρχει μια ευκαιρία, μια σφαίρα στο ρεβόλβερ του ελληνικού λαού αυτή τη στιγμή για να χτυπήσει οριστικά την παρακμή και να γυρίσει σελίδα και αυτή είναι ο Κυριάκος Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία. Μου είπατε δύο φορές για την ΕΡΤΡΙΑ. Δεν μπορώ να αποφύγω να μην σας το ρωτήσω ότι διαχρονικά ούτως ή άλλως κάθε κυβέρνηση που ήταν στην εξουσία δεν χρησιμοποιούσε τη δημόσια τηλεόραση προκειμένου να περνάει τα μηνύματά της, να περνάει τις ειδήσεις. Νομίζω ότι ποτέ δεν είναι. Και επίσης, συγγνώμη για να απαντήσετε κατευθείαν και στα δύο, ότι αυτό θα συνδυαστεί με αυτό που πολλοί λένε ότι όταν θα ξαναβγεί ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα ξανακλείσει την ΕΡΤ. Ναι. Κοιτάξτε, η ΕΡΤ πραγματικά κουβαλάει ένα αμαρτωλό παρελθόν και θα πρέπει να φύγουμε από αυτό. Η διαχείριση της ΕΡΤ θα μπορούσε να έχει ανατεθεί στο ΕΣΟΡΟΥ ή σε κάποιον υπερκομματικό, να πούμε, οργανισμό, όπως το BBC, προκειμένου πραγματικά να έχει την ανεξαρτησία του και να λειτουργεί σύμφωνα με την αποστολή του. Από εκεί και πέρα, κατανοώ ότι όλη αυτή η προπαγάνδα δεν βρίσκει το στόχο της, διότι ο κόσμος είναι υποψιασμένος, η τηλεθέαση είναι πάρα πολύ χαμηλή. Είναι κρίμα που ξοδεύονται αυτά τα εκατομμύρια στις σημερινούς δύσκολους καιρούς. Η ΕΡΤ μας κοστίζει 200 εκατομμύρια και το έργο που παράγει είναι σε μεγάλο βαθμό αξιοθρήνητο, για να μην πω κάτι πιο βαρύ. Λοιπόν, μια πιάσαμε τα Βαλκάνια για να τα κλείσουμε. Θέλω την άποψή σας για την κυβέρνηση της Αλβανίας, για το Ράμα και τι ρόλο διαδραματίζει σε όλες αυτές τις εξελίξεις και πώς μπορεί να επηρεάσει την χώρα μας και ειδικά τη Θεσσαλονίκη. Κοιτάξτε να δείτε, η Αλβανία είναι ένα δίπολο. Από τη μια είναι μια χώρα πετυχημένη οικονομικά, όσο και αν σας ακούγεται περίεργο αυτό, ξεκινώντας από πάρα πολύ χαμηλή βάση βέβαια, είναι μια πολύ φτωχή χώρα, αλλά έχει καταφέρει να κάνει κάποιες μεταρρυθμίσεις και σε σχέση με τα υπόλοιπα Δυτικά Βαλκάνια και σε σχέση με αυτό που ήταν το 1990, δεν τα έχει πάει και τόσο άσχημα. Παραμένει μια πολύ φτωχή χώρα, επαναλαμβάνω. Και έχει μια μεγάλη διασπορά στην Ιταλία και στην Ελλάδα και στην υπόλοιπη Ευρώπη, κυρίως στην Ιταλία και στην Ελλάδα. Από εκεί και πέρα έχουμε ζητήματα όμως, πέρα από τα οικονομικά, στα πολιτικά, διπλωματικά, με την κυβέρνηση του Έντι Ράμα. Οι Αλβανοί σήμερα αισθάνονται πιο ισχυροί, καθώς οι Σλάβοι γείτονές τους έχουν υποστεί καθίζηση και οικονομική καθίζηση και ευρύτερα μία καθίζηση, οι Σέρβοι, οι Σκοπιανοί, οι Σλαβομακεδόνες και ούτω καθεξής. Κατά συνέπεια υπάρχει ένα ζήτημα εκεί, εμείς κρατάμε το κλειδί, διότι ο κύριος στόχος, ο πρωταρχικός και της Αλβανίας είναι η είσοδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, βλέπετε, μας δίνει ένα τεράστιο ατού και σε αυτό το οφείλουμε στον Κωνσταντίνο Καραμαλή που πριν από 40 ακριβώς χρόνια υπέγραψε την ένταξη. Το βλέπετε αυτό σε μια σειρά από ζητήματα, φερρυπίν την Ιρλανδία, τον τρόπο με τον οποίο μπορεί η μικρή Ιρλανδία των 4 εκατομμυρίων σήμερα να κατατροπώνει τη Μεγάλη Βρετανία στο ζήτημα του Brexit και να επιβάλλει τις απόψεις της για το σύνορο με την Βόρειο Ιρλανδία κτλ. Είναι πολλαπλασιαστής ισχύος η Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτό θέλω και εγώ να παλέψω, να την κάνω ακόμα περισσότερο. Και ένας από τους βασικούς μου στόχους είναι η κοινή άμυνα, το κοινό ευρωπαϊκό σύνορο, το ευρωπαϊκό casus belli, αν παρουσιαστεί αυτό το, παραβιαστεί αυτό το σύνορο. Άρα πρέπει Ευρωστρατός, Ευρωάμυνα, κοινή εξωτερική πολιτική, μια σειρά από πράγματα, ειδικά για χώρες, κυρίως όπως η Ελλάδα, που απειλούνται. Με ποιον τρόπο απειλείται η Ελλάδα? Η Ελλάδα απειλείται από την Τουρκία. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι έχουμε μια συγκεκριμένη τουρκική απειλή, η οποία βρίσκεται κατά καιρού σε έξαρση. Υπάρχει ένα φαντάζομαι τεράστιο... ότι δεν αναφέρεστε μόνο στις καθημερινές παραβιάσεις του FIR στο Αιγαίο. Αναφέρομαι ευρύτερα ακόμα και τις καλύτερες. Η S-400. Βεβαίως. Τις καλύτερες προθέσεις να έχει η Τουρκία. Να είχε η Τουρκία. Η Τουρκία παραμένει μια πάρα πολύ μεγάλη χώρα των 85 εκατομμυρίων, με δυνατότητες και πληθυσμό που καμία άλλη στα Βαλκάνια δεν έχει. Και κατά συνέπεια μας προβληματίζει αυτή η ανισορροπία ισχύως, την οποία προσπαθούμε να διορθώσουμε με την βοήθεια της Ευρώπης. Η Τουρκία όμως δεν είναι ο καλός γείτονας. Έχουμε ανοιχτά θέματα μαζί της σε μια σειρά από ζητήματα, από το Κυπριακό μέχρι την Θράκη, κυρίως στο Αιγαίο, και γι' αυτό πρέπει να βρισκόμαστε σε εγρήγορση. Η S-400 είναι ένα
ακόμα αγκάθι, το οποίο έχει την παρενέργεια να κάνει κακό στις σχέσεις της με τον ΝΑΤΟ και κυρίως στην Αμερική. Εμείς πρέπει να ακυρώσουμε πάση θυσία την προμήθεια και τη συμπαραγωγή των F-35, τα οποία αν η Τουρκία τα αποκτήσει, τότε η ισορροπία στο Αιγαίο θα έχει ανατραπεί άρδιν και δεν θα έχουμε τη δυνατότητα εύκολης αεράμυνας. Λοιπόν, γιατί ένας τόσο πετυχημένος καθηγητής, που έχετε μια πολύ μεγάλη δραστηριότητα, γιατί δεν περιορίζεστε, έχετε το μεταπτυχιακό τμήμα στο Πάντιο, έχετε όλες τις υπόλοιπες δραστηριότητές σας, έχετε δουλέψει τόσο στον ιδιωτικό τομέα και στον ιδιωτικό, έχετε τη συγγραφή σας, γιατί αποφασίσατε να ασχοληθείτε με την πολιτική και ειδικά με την Ευρωβουλή? Ναι, λοιπόν, εγώ είμαι ένας άνθρωπος που πέρα από το Πανεπιστήμιο είχα πάντοτε μια δημόσια παρέμβαση, όπως σωστά είπατε, είτε μέσα από εδώ το δίκτυο Ναυαρίνο εδώ στη Θεσσαλονίκη, είτε από το Ίδρυμα Καραμαλή, είτε από το Ινστιτούτο Διεθνών Σχέσεων, είτε από μια σειρά από πράγματα άλλα. Ωστόσο, τα τελευταία 5 χρόνια αυτή η παρέμβαση απέκτησε μεγαλύτερη ένταση μέσα από μια καθημερινή πολιτική εκπομπή στο Action 24. Κυρίως ορμόμενος από την πρόκληση του εθνικολαϊκισμού και το κακό το οποίο είδα να γίνεται στη χώρα μας, ό,τι μπορούσε να σωθεί το 2015. Στάθηκα λοιπόν απέναντι σε αυτό το τσουνάμι τότε, όταν ο Αλέξης Τσίπρας ήταν εξαιρετικά δημοφιλής, με 80 και 85%, και όταν το να μιλά στον ορθό λόγο, πιστεύω εγώ, στη χώρα μας, ήταν δύσκολη υπόθεση. Στη συνέχεια, συνέχισε αυτή η εκπομπή, και κάποια στιγμή θεώρησα ότι πέρα από την κριτική, πέρα από τα λόγια, όσο δυνατά και αν είναι αυτά και όσο χρήσιμα, γιατί χρειάζονται και αυτά, ήρθε η ώρα της πράξης και της μεγάλης εικόνας της πολιτικής να εφαρμόσουμε κάποια από αυτά που πιστεύουμε. Και νομίζω ότι οι ευρωπαϊκές εκλογές και το κρίσιμο διακύβευμα που έχουμε μπροστά μας, διακύβευμα και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη ταυτόχρονα, να πατάξουμε τον λαϊκισμό όσο είναι δυνατόν, από εδώ να απαλλαγούμε και από εκεί να μην τον αφήσουμε να κυριαρχήσει. Αυτή η μάχη είναι κρίσιμη και γι' αυτό ήθελα να συμμετέχω. Κινδυνεύει η συνοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τι γίνεται με την ευρωπαϊκή ασφάλεια? Κοιτάξτε να δείτε, μέχρι σήμερα τη θεωρούσαμε την Ευρωπαϊκή Ένωση δεδομένη. Ωστόσο, η άνοδος των ευρωσκεπτικιστικών, εθνολαϊκιστικών δυνάμεων, κυρίως στην άκρα δεξιά, αλλά όχι μόνο, και στην αριστερά σε κάποιες χώρες, δείχνουν ότι αυτή είναι μια πολιτική μάχη που πρέπει να δώσει η δικιά μου γενιά για να μην χάσουμε αυτό το πολύτιμο κεκτημένο, το πιο σημαντικό επίτευγμα της Ευρώπης τα τελευταία 70 χρόνια μεταπολεμικά. Το ευτύχημα είναι ότι η κρίση λειτουργεί και αντίστροφα. Για πρώτη φορά είδατε εκατοντάδες χιλιάδες Άγγλους, ποιος θα το φανταζόταν, στους δρόμους του Λονδίνου να διαδηλώνουν υπέρ της Ευρώπης. Και όλη αυτή η άνοδος της δύναμης των ευρωσκεπτικιστών είναι πέρα από πρόβλημα και μια μεγάλη πρόκληση για τα παραδοσιακά κόμματα και αναφέρομαι στον κεντρικό πυλώνα του Ευρωπαϊκού Πολιτικού Συστήματος που είναι το ΕΛΚ, το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, η Ευρωπαϊκή Κεντροδεξιά, συμπεριλαμβανομένη της Νέας Δημοκρατίας, να απαντήσουν αποτελεσματικά με ανανέωση σε ιδέες και ανθρώπους σε αυτή την πρόκληση. Και νομίζω η εκλογή Κυριάκου Μητσοτάκη στη Νέα Δημοκρατία και η όλη πορεία έκτοτε αυτό δείχνει. Είναι η απάντηση στην πρόκληση. Και γι' αυτό η Ελλάδα θα είναι η πρώτη χώρα που θα βγει από το τσουνάμι του λαϊκισμού. Εδώ θα έχουμε αντιστροφή της πορείας, σε αντίθεση με το ότι θα συμβεί στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Η Νέα Δημοκρατία θα αυξήσει τις έδρες της και μάλιστα σημαντικά. Θα είναι το μόνο κόμμα του ΕΛΚ που θα το κάνει αυτό, θα αυξήσει τις έδρες του και θα σηματοδοτήσει ότι ο εθνικολαϊκισμός, η αναστάτωση, ενδεχομένως η διάλυση δεν είναι μονόδρομος. Εξαρτάται από τις αποφάσεις που θα πάρουμε και τον τρόπο με τον οποίο θα λειτουργήσουμε. Πριν από λίγες ημέρες είχατε την παρουσίαση του Ευρωψηφοδελτίου, πραγματικά σε μια πολύ εντυπωσιακή παρουσίαση, ναι, που θύμιζε μια πολύ καλή παραγωγή, κυρίως εξωτερικού, Hollywood, ναι, θα έλεγα, ναι. Εκεί συναντηθήκατε, φαντάζομαι, και με τους υπόλοιπους συνυποψήφιους σας. Έχετε με κάποιον ιδιαίτερες σχέσεις ή γνωριστήκατε με τους περισσότερους? Με αρκετούς έχω σχέσεις από το παρελθόν, γιατί τους έχω παρακολουθήσει, με έχουν παρακολουθήσει, γιατί η χώρα μας είναι μικρή τελικά, δεν είναι και τόσο μεγάλη. Λέγαμε για την πόλη μας, αλλά ναι, τελικά είναι όλη η χώρα. Ναι, ναι, γνώρισα και καινούριους και πραγματικά είναι ένα λαμπρό ευρωψηφοδέλτιο με πολύ δυνατές προσωπικότητες, υποψηφιότητες, οι οποίες συνδυάζουν την πείρα με την ανανέωση, την πολιτική με ανθρώπους της δράσης εκτός πολιτικής. Νομίζω ότι θα είναι μια πάρα πολύ δύσκολη επιλογή των τεσσάρων σταυρών και όπως είπε και ο Κυριάκος, μακάρι να υπήρχαν 42 σταυροί. Λοιπόν, Ναυαρίνο Network,
στη Θεσσαλονίκη. Τι είναι? Το Ναβαρίνο Network είναι ένα έργο πραγματικά καρδιάς, το οποίο το ξεκίνησα παρέα και με την υποστήριξη μιας ομάδας εδώ φιλοπρόοδων επιχειρηματιών της πόλης πριν από 10 ακριβώς χρόνια, το 2009, στην αρχή της κρίσης. Και πέραν πάσης προσδοκίας και παρά την τεράστια κρίση, η πόλη το αγκάλιασε και μετράει σήμερα περίπου 200 εκδηλώσεις, μια σειρά από εκδόσεις. Έχω εδώ μια πολύ σημαντική έκδοση, για παράδειγμα, το Θεσσαλονίκη, μια πόλη σε μετάβαση, που βγήκε πριν από 3 χρόνια και αποτελεί τα πρακτικά του μεγάλου ιστορικού συνεδρίου που κάναμε με το Δήμο Θεσσαλονίκης και το Γιάννη Μπουτάρη για τα 100 χρόνια από την απελευθέρωση της πόλης. Αυτό το βιβλίο, στο οποίο συμμετέχουν τεράστιες προσωπικότητες όπως ο Μάρκ Μαζάουερ και άλλοι ιστορικοί από την Ελλάδα και το εξωτερικό, βγαίνει τώρα στα αγγλικά από τις εκδόσεις Routledge στα τέλη του 19 και θα γίνει ένα βιβλίο σταθμός για την ιστοριογραφία της πόλης. Έτσι εγώ αντιλαμβάνομαι τον πατριωτισμό και έτσι εγώ αντιλαμβάνομαι την προσφορά στα κοινά. Όχι με τα εύκολα τα λόγια, τα μεγάλα και τις κραυγές, αλλά με την ουσιαστική δουλειά να μπει αυτό το βιβλίο σε όλες τις βιβλιοθήκες του κόσμου, να γίνει ένα έργο αναφοράς για την ιστορία της πόλης. Αυτές είναι οι δράσεις του Ναβαρίνου. Το Διεθνές Συμπόσιο κάθε Οκτώβριο, το οποίο μαζεύει προσωπικότητες από όλο τον κόσμο, τη Διεθνή Ακαδημία της Ολυμπίας, που είναι το μεγαλύτερο, θα σας έλεγα και το καλύτερο θερινό σχολείο μεταπτυχιακό στην Ελλάδα και ένα από τα καλύτερα στον κόσμο στις διεθνείς σχέσεις και πάρα πολλές άλλες δράσεις. Και χαίρομαι που ανταποκρίνεται η πόλη και ανταποκρίνεται πάρα πολύ, ιδίως οι σπουδάσσοντες νεολαία της πόλης εδώ στη Θεσσαλονίκη, για αυτά τα πράγματα. Πολλοί στην Αθήνα ζηλεύουν, θα σας έλεγα, και μου έχουν πει γιατί δεν κατεβάζεις στο Ναβαρίνο και στην Αθήνα. Θεωρώ ότι εδώ είναι η ανάγκη να ενισχύσουμε την εξωστρέφεια και να ενισχύσουμε έτσι τον διεθνή ρόλο της πόλης. Είναι αλήθεια ότι μετά από όλο αυτό το σούσουρο που έχει δημιουργηθεί προσπαθούν να σας ψάξουν από παντού και ότι έχουν στείλει μέχρι και το ΣΔΟΕ στο Ναβαρίνο Network? Κοιτάξτε, θα τα δούμε όλα αυτά. Ό,τι και να ψάξουν, όλα είναι πεντακάθαρα και εγώ χαίρομαι πραγματικά και για το βιογραφικό μου και για όλη μου την πορεία μέχρι τώρα. Σε αυτή τη χώρα θα πρέπει να αποφασίσουμε επιτέλους αν θέλουμε ανθρώπους που έχουν διαδρομή ή ανθρώπους των διαδρόμων. Λοιπόν, αυτή είναι μια κομβική επιλογή για την κοινωνία μας. Θα πρέπει και οι πολίτες σε αυτή τη δύσκολη εκλογή, όπου παίζει μεγάλο ρόλο η αναγνωρισιμότητα γιατί είναι σε μια πανελλαδική κλίμακα, να κάτσουν και να σκεφτούν πέρα από την κομματική επιλογή και την επιλογή των προσώπων. Ανθρώπων με εμπειρία, με μαχητικότητα, με γνώση, που θα μπορούν πραγματικά να υπερασπίσουν και να προωθήσουν τα ελληνικά συμφέροντα, τα πολύ κρίσιμα, στην πολύ κρίσιμη αυτή συγκυρία. Μάλλον απαραίτητο προσόν για έναν ευρωβουλευτή να ξέρει και τη λειτουργία του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, κύριε Κερίδη, συμφωνείτε? Σίγουρα. Να ξέρει τη λειτουργία του Ευρωπαϊκού και Κοινοβουλίου. Και τι μπορεί να διεκδικήσει για τη χώρα του. Βεβαίως. Για να τα διεκδικήσουμε, γι' αυτό σας είπα, το διακύβευμα είναι κοινό, είναι ενιαίο, είναι ελληνικό και ευρωπαϊκό. Η Ελλάδα για να μπορέσει να διεκδικήσει αυτά που πρέπει στην Ευρώπη πρέπει να ανακτήσει την αξιοπιστία της στο εσωτερικό. Με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ αυτό κατά τη γνώμη μου είναι παντελώς αδύνατο. Χρειαζόμαστε λοιπόν την κυβερνητική αλλαγή, χρειαζόμαστε τη Νέα Δημοκρατία στην κυβέρνηση και μια δυνατή νεοδημοκρατική ομάδα στην Ευρωβουλή, που τα δύο μαζί θα, Ελλάδα με αξιοπιστία, διεκδικεί επιτέλους από τους Βόρειους τον περιορισμό των υπερβολικών δημοσιονομικών υπερπλεονασμάτων, τη σύσφιξη της ΟΝΕ με μια πολιτική διάσταση και την επιτέλους πορεία προς μια ευρωπαϊκή κοινή πολιτική εξωτερική και άμυνας, προκειμένου να φύγει από πάνω μας αυτό το άγχος το τεράστιο, το οποίο όλες οι ελληνικές κυβερνήσεις, ο ελληνικός λαός νιώθει εδώ και πάνω από 50 χρόνια με τον ανατολικό μας γείτονα. Είναι μια ευθύνη που αισθάνεστε και απέναντι στη δική σας οικογένεια, στα δικά σας παιδιά, να συμμετέχετε σε αυτό που λέμε κοινά? Τεράστια η ευθύνη και αν δεν είχα τη στήριξη της γυναίκας μου δεν θα προχωρούσα και ενδεχομένως και τώρα μέσα σε αυτή τη θύελα την προεκλογική να είχα δεύτερες σκέψεις. Πράγματι είναι μια περιπέτεια για αυτούς, αλλά θεωρούν ότι τώρα είναι η στιγμή που πρέπει αυτό να γίνει και με στηρίζουν απόλυτα και τους ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και κλείνοντας, σκέφτεστε ότι όλη αυτή η αναμπουμπούλα που έχει δημιουργηθεί μπορεί να σας στερήσει την υποψηφιότητα για την Ευρωβουλή? Δεν θέλω να σκέφτομαι αρνητικά, αν και κάποιοι σκέφτονται έτσι. Μπορεί να το επιδιώκουν. Ναι, όχι μπορεί, το επιδιώκουν σίγουρα. Θα το δούμε αυτό στην πορεία. Είναι αυτή τη στιγμή μια μάχη που πρέπει να δοθεί με επιχειρήματα πολιτικά. Εγώ μπήκα σε αυτόν τον αγώνα για να
βοηθήσω να έρθει η χώρα ξανά εντός θέματος και όχι εκτός θέματος όπως μας θέλουν οι κυβερνώντες, να συζητήσουμε για την πολιτική με το πι κεφαλαίο, διότι όπως σας είπα τα ζητήματα είναι πάρα πολύ κρίσιμα και δεν επιδέχονται εκτροπές σε άλλου τύπου συζητήσεις. Αυτή τη μάχη εγώ θα δώσω τις επόμενες 40 μέρες. Έχω την εμπιστοσύνη πάρα πολλών συμπολιτών μας, οι οποίοι μου στέλνουν τα θετικά τους μηνύματα και μου δίνουν κουράγιο. Είναι ένας δύσκολος απαιτητικός αγώνας, όπως σας είπα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία που μου δώσατε να επικοινωνήσω με ένα ευρύτερο κοινό και ελπίζω να έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Κύριε Κερίδη, η τιμή ήταν δική μου. Σας ευχαριστώ πολύ για την πολύ ωραία και πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση που είχαμε. Να είστε καλά. Καλή δύναμη. Ευχαριστώ πολύ.